αποτελέσματα, δημιουργίες και ποιοτικά προϊόντα, θα έλεγα, στο τέλος της χρονιάς. Τι να πω, και δεν θα αναφέρω πάρα πολλά για να μην κουραστούμε. Μια αγκαλιά για τον παππού και τη γιαγιά με τα παιδιά της πρώτης δημοτικού και μπράβο και συγχαρητήρια στις εξαιρετικές συναδέλφους που είχαν την ιδέα αυτή και θα γίνει πια θεσμός για το σχολείο μας. Γιατί ήταν πάρα πολύ όμορφο οι γιαγιάδες και οι παππούδες να έρθουν να καμαρώσουν τα εγγόνια τους. Είναι μια πτυχή της οικογένειας και τη θέλουμε πάντα κοντά μας. Συνεχίζουμε τη Δευτέρα τάξη που μας έχει βάλει στο σχολείο, στο δίκτυο, στο Διεθνές Δίκτυο Οικολογικών Σχολείων και μέσα από την αυγή με δραστηριότητες στο κήπο και την αυγή και φέτος με το νερό, δημιουργήθηκε ένα πάρα πολύ όμορφο βιβλίο, παραμύθι που εκδόθηκε, μελοποιήθηκε τραγούδι και 1002 άλλες εκδηλώσεις που ήσασταν και εσείς όλοι οι καλεσμένοι. Μπράβο στις συναντήσεις όλων των ειδικοτήτων και στις τάξεις που δούλεψαν μαζί με τα παιδιά μας. Η τρίτη τάξη. Οι δασκάλες πάλι της τάξης και η κυρία Αρχοδούλα είχαν ένα πολύ όμορφο αποτέλεσμα. Τετάρτη, πέμπτη τάξη με πολιτιστικές εκδηλώσεις, πολιτιστικά προγράμματα και προγράμματα αγωγής υγείας. Το ίδιο και η έκτη τάξη και το τελευταίο που ήρθε σήμερα καταφέραμε και έφτασε, οπότε αύριο θα μοιραστεί στους μαθητές της έκτης τάξης η εφημερίδα. Η εφημερίδα που θα συνοδεύει τα παιδιά που τελειώνουν το δημοτικό τη φετινή χρονιά και θα τα συνοδεύει στο γυμνάσιο και θα είναι μια ανάπτυξη των μαθητικών τους χρόνων. Επιπλέον, λάβανε μέρος σε πολλούς διαγωνισμούς, Πανελλήνιο και Διεθνής. Αριστοτέλη, Ευκλήδη, διαγνωστικό τύπου Πίζα, με πάρα πολλά καλά αποτελέσματα. Δεν θα αναφερθώ σε άλλα. Θέλω να πω ό,τι δράση γίνεται έχει και αφήνει το αποτύπωμά της στα παιδιά, στους μαθητές και αυτά βέβαια μεταφέρονται στην οικογένεια. Μπορείτε να μπαίνετε στην ιστοσελίδα του σχολείου και να βλέπετε τις δράσεις των παιδιών, τους στόχους και τα αποτελέσματα. Σήμερα λοιπόν θα αποχαιρετήσουμε εδώ τους μαθητές της έκτης τάξης για το ταξίδι τους στο γυμνάσιο. Δεν θα πω περισσότερα, η μέρα αυτή είναι αφιερωμένη στα παιδιά της έκτης και οι μικροί μαθητές της πρώτης θα κλείσουν αυτή τη σχολική χρονιά αποχαιρετώντας πάλι τα παιδιά της έκτης και βάζοντας και αυτά το αποτύπωμά της ώστε στα 6 επόμενα χρόνια να συνεχίσουν. Παιδιά, να έχετε πάντα επιτυχία, να θυμάστε με αγάπη τους δασκάλους σας, αξίες και ιδανικά που διδαχτήκατε στο σχολείο και να ξέρετε όλοι μαζί είμαστε μια αγκαλιά. Όλοι μαζί, ο ένας για τον άλλο, όλοι μαζί οι συμμαθητές, χέρι